1-2, 1-2. Πολύ πολύ καλησπέρα σας. Ακόμα μία Τρίτη μαζί στην εκπομπή Ιστορικές Διαδρομές που κάνω και πάντοτε σαν σκοπό και στόχο έχουμε να αναδείξουμε ένα θέμα το οποίο αφορά είτε πρόσωπο είτε κάποιο γεγονός, είτε κάποιο αντικείμενο, είτε κάποια περιοχή. Σήμερα λοιπόν, με αυτό που θα απασχοληθούμε και θα σας πω πολλά και διάφορα στοιχεία, είναι ως μία συνέχεια της προηγούμενης εκπομπής που είχε γίνει στις 3 Τρίτου του 2015 και ήταν το τι είναι η ρεφλεξολογία. Έτσι λοιπόν, σήμερα θέλοντας να δώσω μία υπογράμμιση και μία επέκταση με δεδομένο την πρώτη εκπομπή που είχε γίνει για τη ρεφλεξολογία και να τονίσω για ποιο λόγο η ρεφλεξολογία αυτή τη χρονική περίοδο που διανύουμε ως εποχή που πηγαίνουμε επισήμως πλέον μέσα στην Άνοιξη και θα έχουμε στις 21 του μηνός την νεαρινή ησημερία. Κάθε μία εποχή μας επηρεάζει, άλλον περισσότερο, άλλον λιγότερο. Το σίγουρο και το δεδομένο είναι ότι επηρεάζει όλους μας, μηδενός εξαιρουμένου. Όλα τα έμβια όντα επηρεάζονται από αυτήν την αλλαγή του περιβάλλοντος στο οποίο ζούμε και που ο καθένας οργανισμός καλείται να εναρμονιστεί στον παγκόσμιο παλμό αυτό που δίνει η φύση μας, που δίνει το σπίτι μας, η κατοικία μας, που είναι τίποτα άλλο από τον πλανήτη που μας φιλοξενεί, τη Γη. Έτσι λοιπόν, θα σας αναφερθώ αρχικά σε αυτήν τη σημαντική υπόθεση την οποία την έχω ονομάσει έτσι προσδιοριστικά με τον τίτλο «Η ρεφλεξολογία την Άνοιξη, το ύπαρ και η ενέργεια». Για να αρχίσουμε να μπαίνουμε λοιπόν πιο μέσα σε αυτό το θέμα, να κάνω μία μικρή εισαγωγή και να σας πω ότι όσο και να μας φαίνεται κάτι παράξενο, κάτι άγνωστο όταν ακούμε ρεφλεξολογία, κάτι το οποίο δεν το έχουμε συνηθίσει, η αλήθεια είναι ότι η ρεφλεξολογία με πολλούς και διάφορους τρόπους και με πολλές και διάφορες μορφές εφαρμογής ανθούσε και στην αρχαία Ελλάδα. Ήταν γνωστή, όπως ήταν πολύ γνωστή και στην Αίγυπτο και σε πολλές άλλες χώρες. Το μόνιμο αντικείμενο και ως υποκείμενο κατά προέκταση ο ίδιος ο άνθρωπος και η ευεξία του και οι καλύτερες συνθήκες ζωής του για όλους τους ανθρώπους από τότε που υπάρχει ο άνθρωπος έως σήμερα ήταν με ποιο τρόπο να μπορεί να κάνει κάποια πράγματα που να αποδίδει την ευκαιρία στον εαυτό του να βρίσκεται σε όσο το δυνατόν μεγαλύτερη ευεξία και με αυτόν τον τρόπο να ζει καλύτερα. Οι αρχαίοι Έλληνες χρησιμοποιούσαν αυτήν την αντανακλαστική πιεσοθεραπεία την οποία εν συντομία στις μέρες μας πλέον τη λέμε ρεφλεξολογία και χρησιμοποιούσαν και μία άλλη έκφραση
για να προσδιορίσουν τι ήταν αυτό το πράγμα που κάνανε, ήταν η λεγόμενη ανάτρεψη, δηλαδή έπιαναν ένα συγκεκριμένο σημείο του σώματος και με κινήσεις ειδικές και ψαγμένες, διότι ξέραν πάρα πολύ καλά το τι κάνανε την κάθε μία φορά, τρίβανε συγκεκριμένα σημεία του σώματος τα οποία τους είχαν δώσει με την παρατήρηση που κάνανε κάποιο σημάδι ότι έπρεπε να είναι αυτά ή εκείνα ή τα άλλα ανάλογα την περίπτωση που τους απασχολούσε με βάση το πρόβλημα που είχε κάποιος. Για να μπούμε λοιπόν στο κυρίως θέμα της σημερινής εκπομπής που έχω διαλέξει να σας κάνω σήμερα, 10 Μαρτίου του 2015, σας λέω τα εξής. Μία πολύ σημαντική εποχή στη ζωή μας είναι η άνοιξη. Σηματοδοτεί το άνοιγμα του οργανισμού μας από το πέρασμα του χειμώνα στην καλή προετοιμασία μας για το καλοκαίρι, γιατί δεν είναι τίποτα άλλο από το ότι κάθε μία εποχή που προηγείται της επόμενης, εκτός του ότι αποδίδει στον οργανισμό το μέγιστο δυνατό που συντονίζει μέσα στον οργανισμό μας για να λειτουργήσει καλύτερα, είναι ένας προθάλαμος, εισαγωγέα του τρόπου της ζωής μας, του σώματός μας και του είναι μας στην αμέσως επόμενη. Έτσι λοιπόν, τώρα που έχουμε άνοιξη, ό,τι κάνουμε, το κάνουμε για να αποδώσει ο οργανισμός μας τα καλύτερα δυνατά την περίοδο αυτή ακριβώς που βιώνουμε, με βάση και δεδομένο αυτά τα οποία είναι συντονισμένος να λειτουργεί καλύτερα αυτή τη χρονική περίοδο, αλλά παράλληλα κάνει και κάτι άλλο. Είναι ο καλύτερος προπομπός για να μπορέσει να δουλέψει την προετοιμασία του οργανισμού να δεχτεί την επόμενη εποχή για τις καλύτερες δυνατές συνθήκες. Έτσι λοιπόν, αυτό το άνοιγμα του οργανισμού μας από το πέρασμα του χειμώνα γίνεται ουσιαστικά για την άνοιξη, η οποία όμως άνοιξη παράλληλα ως αλληλένδετος κρίκος μας κάνει μια καλή προετοιμασία για το καλοκαίρι. Αυτές οι τρεις εποχές συνδέονται αλληλοδιαδόχως με πάρα πολύ ουσιαστικές μας λειτουργίες. Σε αυτό που έχει ονομαστεί δημιουργικός κύκλος της ζωής μας με βάση τα 5 στοιχεία που μας λένε οι ανατολικοί της από Ανατολής, ασχολούμενοι με την υγεία, τα χωρίζουν κατά τον εξής τρόπο. Έχουμε το ξύλο, το οποίο συμβολίζει την άνοιξη, που ελέγχει το ύπαρ και τη χολιδόχο κύστη. Αμέσως μετά το ξύλο έχουμε τη φωτιά, που συμβολίζει το καλοκαίρι και που είναι αυτό το στοιχείο το οποίο ελέγχει την καρδιά και το περικάρδιο. Έχουμε τη γη, που συμβολίζει το τέλος του καλοκαιριού και που ελέγχει την σπλήνα και το στομάχι. Έχουμε το μέταλλο, που συμβολίζει το φθινόπωρο και που ελέγχει τους πνεύμονες και το παχύ έντερο. Και τέλος, για να κλείσει αυτός ο κύκλος, που τον ονομάζουμε δημιουργικό κύκλο της ζωής μας με βάση τα 5 στοιχεία, είναι το νερό, που συμβολίζει το χειμώνα. Και ο χειμώνας είναι αυτός ως στοιχείο του νερού, που ελέγχει τα νεφρά και την ουροδόχο κύστη. Το ύπαρ και η χολή μας, ανάλογα σε τι κατάσταση βρίσκονται, μας δείχνουν πόσο καλό χειμώνα περάσαμε και προετοίμασαν τα όργανα αυτά για να δώσουν την καλύτερη ενεργητικότητά τους στην δική τους εποχή, την άνοιξη.
Και έτσι έχουμε αυτή την εναλλαγή από τη μία εποχή στην άλλη, αλληλοδιαδόχως, το ένα υποστηρίζει το άλλο και το ένα μετά ετοιμάζεται για να υποστηρίξει το επόμενο. Το ύπαρ και η χολιδόχος κίστη είναι σε έναν πραγματικά και ουσιαστικό εναγκαλισμό, αυτό που λέμε yin-yang, εν υπάρχουν συνεργαζόμενα άρρηκτα. Πρακτικά έχουν να αντιμετωπίσουν μαζί τις δύσκολες, τις λιπαρές παχύρευτες τροφές. Μην ξεχνάμε ότι το ύπαρ είναι αυτό που μέσα από τη διαδικασία όλων των επεξεργασιών που κάνει στο σώμα μας, που θα παράξει την χολή, θα σηματοδοτήσει την ποιότητά της, πόσο καλή ή κακή μπορεί να είναι, και που θα την παροχετεύσει στην χολιδόχο κίστη, η οποία αναλαμβάνει ανάλογα με τον ρυθμό της ζωής που κάνουμε να εκχύει σταδιακά ανάλογα με τη λήψη της τροφής και το είδος της τροφής που τρώμε την κατάλληλη ποσότητα για να μπορέσει να δημιουργήσει την διάλυση αυτής της τροφής, την χώνεψή της στην κυριολεξία και τον καταμερισμό της, ούτως ώστε να προετοιμαστεί η ίδια η τροφή να απορροφηθεί από το έντερό μας, το λεπτό και το παχύ. Διαφορετικά στοιχεία στο ένα, διαφορετικά στοιχεία στο άλλο. Ουσιαστικά αυτό που πρέπει να πούμε για να μπορούμε να έχουμε μια καλύτερη εικόνα της λειτουργίας του σώματός μας είναι πολύ έχουμε από μια λάθος εικόνα, από μια λάθος συνείδηση ότι το στομάχι μας είναι αυτό που κάνει όλη τη δουλειά. Όχι, το στομάχι μας δεν είναι αυτό που κάνει όλη τη δουλειά. Το στομάχι μας είναι ένας πάρα πολύ βασικός παράγοντας και αυτός μέσα από τα όργανα που διαθέτουμε, αλλά ουσιαστικά είναι αυτός ο οποίος προετοιμάζει το άλεσμα της τροφής μας σαν μία πρώτη κατηγορία από τις πολύ πολύ βασικές, παρόλο το ότι η πρώτη διαδικασία της προετοιμασίας της χώνεψης της τροφής μας είναι το ίδιο μας το στόμα, με κύριο παράγωγό του το ίδιο μας το σάλιο και με τους γνωστούς μηχανικούς βοηθούς, τις κινήσεις που έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε μασώντας και ανάλογα με το πόσο πολύ προσεκτικοί θα είμαστε στο πώς συμπεριφερόμαστε οι ίδιοι στον εαυτό μας κατά τη διάρκεια της τροφής μας, τόσο προσεκτική θα είναι και η απόδοση αυτών των πραγμάτων που κάνουμε με κύριο γνώμονα και σκοπό να πετύχουμε την καλύτερη δυνατή διαδικασία επεξεργασίας της τροφής με τον σωστό τρόπο λήψης της, που θα μας βοηθήσει με αυτόν τον τρόπο να πετύχουμε το κυριότερο δυνατό καλό, την επεξεργασία της σε τέτοιο βαθμό που να μπορέσουμε να αποκομίσουμε ή δυνατόν τα περισσότερα καλά αυτής της τροφής που έχουμε λάβει και παράλληλα όμως να μην δημιουργήσουμε μπλοκαρίσματα και να μην δημιουργήσουμε μπλοκές και ταλαιπωρίες στο υπόλοιπο σύστημα της πεπτικής διαδρομής που έχουμε. Αν δεν φάμε σωστά, αν φάμε λέμαργα δηλαδή, αν κατεβάσουμε μαζί με την τροφή μας αέρα, αν καταπίνουμε την τροφή μας και δεν την μασάμε ούτως ώστε να υποστεί την πρώτη επεξεργασία της προετοιμασίας της για να επεξεργαστεί και να χωνευτεί και να διαλυθεί και να αποδομηθεί ως προς τα στοιχεία τα οποία θα στείλει στους κατάλληλους υποδοχείς που
θα έχουν να προσλάβουν τις ουσίες αυτές που μας είναι ζωτικές για την ίδια μας την ύπαρξη. Έτσι λοιπόν, για να συνεχίσω, αυτό το πράγμα που έχουμε να πούμε είναι ότι υπάρχει και η ενεργειακή εικόνα αυτής της διαδικασίας του πώς το ύπαρ και η χολιδόχος κίστη βρίσκονται σε ένα πραγματικό εναγκαλισμό του γιν-γιάνγκ, συνυπάρχουν συνεργαζόμενα αυτά τα δύο όργανα και άρρηκτα, και που ενεργειακά συνεργάζονται για να αντιμετωπίσουν τις δύσκολες καταστάσεις της ζωής μας, αυτές που αν δεν μπορέσουμε να τις ισορροπήσουμε, αναπτύσσουμε εκνευρισμό, ανυπομονησία να λύσουμε τα θέματά μας όπως θέλουμε, και όταν αυτό δεν γίνεται, τότε έρχεται η απογοήτευση που τελικά οδηγεί στον θυμό. Μία θυμωμένη ζωή βλάπτει το ύπαρ μας. Βλέπετε, οι παροιμίες εμπεριέχουν μία λαϊκή σοφία και έτσι μας είναι γνωστό σαν φράση αυτό που λέει ο λαός: «Μου έπρεξε στο σηκώτη». Αντίθετα, μία καλή προετοιμασία και απόδοση του ύπατός μας μας κάνει να έχουμε υπομονή και αντοχή, έλεγχο, σχεδιασμό, κατανόηση και ευαισθησία, μας κάνει δυνατούς στη δουλειά, δραστήριους, και διατηρεί το σώμα μας σε καλή αποτοξινωτική κατάσταση, απομακρύνει τους πονοκέφαλους. Πώς μπορούμε να το πετύχουμε αυτό? Βοηθώντας το ύπαρ μας να ξεκουράζεται και να μην το φορτώνουμε με βαρύς τροφής όταν η εποχή δεν τις χρειάζεται. Έτσι, αυτό που μας κάνει καλό είναι να καταναλώνουμε χορταρικά, άγουρα φρούτα, φρέσκα δημητριακά και λαχανικά. Το ύπαρ είναι ένα όργανο που ελέγχει με την σωστή του λειτουργία το να διατηρούμε το αίμα μας χωρίς τοξίνες. Καλό μυϊκό σύστημα, καλά μάτια. Ένα καλό ύπαρ δίνει στις γυναίκες έναν κύκλο χωρίς πόνους, αλλά και σε όλους μας τονώνει τη σεξουαλικότητα. Αντιμετωπίζει την υπερκόπωση. Ετοιμάζει το σώμα μας για την έξοδό μας στο καλοκαίρι ως επόμενη εποχή, έχοντας τονώσει την καρδιά μας και το περικάρδιο, διατηρώντας μας σε υγεία. Η ρεφλεξολογία με όλες αυτές τις λειτουργίες είναι απόλυτα συνυφασμένη και εξασκώντας την, επικεντρωμένη στην περιοχή του ύπατος και της χολιδόχου κίστης, καθώς επίσης και στα αντανακλαστικά σημεία τα οποία εμείς οι ρεφλεξολόγοι γνωρίζουμε πού ακριβώς βρίσκονται και έχουν να ενεργοποιήσουν αντανακλαστικά την υπόφυση, την επίφυση, τον θάλαμο και τον υποθάλαμο, προετοιμάζουμε έτσι με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τον οργανισμό μας να λειτουργεί ξεκούραστα, να μας δίνει ευεξία. Τώρα, ποια θα ήταν τα σημεία εκείνα που θα μπορούσαμε να πούμε ότι μπορούμε να δουλέψουμε μόνοι μας σε παλάμες και πέλματα για να πετύχουμε την τόνωση αυτή? Τόσο το ύπαρ όσο και η χολιδόχος κίστη έχουν αντανακλαστικά σημεία στο δεξί χέρι, πόδι, και αυτό μόνο και μόνο διότι είναι μονά όργανα, δεν είναι διπλά, βρίσκονται στη δεξιά πλευρά του σώματός μας, οπότε στο αντίστοιχο χέρι ή πόδι μπορούμε να το εντοπίσουμε και με τις κατάλληλες πιέσεις να δημιουργήσουμε έναν αυτοθεραπευτικό, ενεργειακό και αντανακλαστικό μηχανισμό του ιδίου του σώματος, ούτως ώστε να αρχίσει να ανταποκρίνεται. Και έτσι λοιπόν θα μπορούσαμε να πούμε ότι στο δεξί μας χέρι δουλεύουμε από όλα τα δάχτυλα
τις φάλαγγες που είναι τα νύχια μας από την εσωτερική τους πλευρά, τις ρόγες δηλαδή, όπου αυτά είναι τα αντανακλαστικά σημεία που βρίσκεται ο εγκέφαλός μας με όλα τα κέντρα λήψης και μετάδοσης εντολών από και προς το σώμα μας. Και είναι τα σημεία αυτά. Είναι πολύ εύκολο επίσης να δουλέψουμε το ύπαρ και μαζί έτσι και την χολιδόχο κύστη, η οποία εμπεριέχεται μέσα στην περιοχή του ύπατος, δηλαδή έτσι όπως είναι το ύπαρ, πιέζοντας αντανακλαστικά την περιοχή εκείνη που ξέρουμε ότι είναι χαρτογραφημένο και το ύπαρ, εκεί μέσα βρίσκεται και η χολιδόχος κύστη, διότι είναι μαζί με το ύπαρ. Και μπορούμε να το εντοπίσουμε κατά τον εξής τρόπο. Αν μοιράσουμε την παλάμη σε τρία οριζόντια μέρη, όπως είναι έτσι δηλαδή, αν τη μοιράσουμε σε τρία οριζόντια μέρη, κατά αυτόν τον τρόπο, και στη δεξιά πλευρά, έτσι, γιατί είπαμε ότι το ύπαρ και η χολή ως μονά όργανα που βρίσκονται στη δεξιά πλευρά του σώματός μας αντανακλαστικά τα βρίσκουμε στο δεξί μας χέρι και στο δεξί μας πέλμα του ποδιού, είναι η μεσαία γραμμή η οποία μοιράζει στα τρία και καταλαμβάνει το 1/3 της περιοχής της παλάμης μας, κάπως έτσι δηλαδή. Έτσι λοιπόν, αν μοιράσουμε την παλάμη στα τρία οριζόντια ίσα μέρη, το μεσαίο αντιστοιχεί στο ύπαρ και πιάνει σχεδόν και τις 5 ζώνες του χεριού μας. Κάθε μία ζώνη αντιστοιχεί περίπου με όσο είναι, όπως βλέπουμε έτσι, το κάθε ένα δάχτυλό μας όπως κατεβαίνει κάθετα κατά μήκος της παλάμης. Είναι γνωστό και όπως το είχαμε πει και από την προηγούμενη φορά ότι στη ρεφλεξολογία έχουμε 10 ζώνες οι οποίες ακολουθούν κατά μήκος κάθε μία τα δάχτυλά μας μετρώντας από τον αντίχειρα την πρώτη ζώνη, και φτάνουμε στο μικρό μας δάχτυλο που είναι η 5η ζώνη με 1, 2, 3, 4, 5. Και έτσι μπορούμε να πούμε ότι το ύπαρ εντοπίζεται στο πέλμα του δεξιού μας ποδιού, στην περιοχή που είναι αμέσως μετά το μεγάλο μαξιλαράκι, αυτό εδώ, το μαξιλαράκι που γίνεται εδώ, στη μεσαία δηλαδή μεριά, και από εκεί που ξεκινάει η καμάρα του ποδιού μας αντίστοιχα και φτάνει ως την εξωτερική πλευρά του ποδιού, δηλαδή όπως είναι έτσι το πόδι, ας πούμε ότι αυτό είναι το πόδι με την καμάρα εδώ, ξεκινάει από εδώ και καταλήγει μέχρι έξω στην εξωτερική πλευρά. Το ύπαρ είναι ο μεγαλύτερος αδένας που έχουμε πάνω στο σώμα μας και από αυτήν την πλευρά καταλαμβάνει ολόκληρο το δεξί μας μέρος. Δουλεύουμε επίσης τα δάχτυλα και στα πόδια, στις ρόγες των δαχτύλων των ποδιών, αντίστοιχα όπως και στα χέρια. Βέβαια, για να προλάβουμε να μην τραυματίσουμε είτε τα χέρια μας είτε τα χέρια στο σημείο τριβής είτε τα πόδια μας στο πέλμα στο σημείο τριβής από τα δάχτυλά μας, για να τα προστατεύσουμε λοιπόν, διαλέγουμε να χρησιμοποιήσουμε είτε μία κρέμα χεριών είτε ένα λαδάκι, αναλόγως με το τι είναι αυτό που πηγαίνει καλύτερα στον καθένα, τι είναι αυτό που ανέχεται περισσότερο στο σώμα του σαν αίσθηση, και επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε καθαρά εθέρια έλαια, όχι χημικά αλλά προσεγμένης απόσταξης, όπου θα έχουμε βάλει από 5-6 σταγόνες εθερίων ελαίων από tea tree, από λεβάντα και από μύρο. Ο λόγος είναι διότι αυτά μας εξασφαλίζουν, είτε πιάνοντας
τα πόδια μας, είτε αν πιάσουμε τα πόδια κάποιου ο οποίος μπορεί να έχει κάποια προβλήματα με μύκητες και τέτοια, αυτό αποσοβεί τη μεταδοτικότητα, διότι είναι ευρέως φάσματος μικροβιοκτώνα και έτσι δεν διατηρούμε κανέναν κίνδυνο να γίνει κάποια μεταφορά ενός μύκητα από το πόδι στο χέρι ή από έναν άνθρωπο σε έναν άλλον, μέσα στο πλαίσιο των κανόνων της υγιεινής. Και έτσι τα προστατεύουμε και από την τριβή. Θα πρέπει να θυμόμαστε πάντα ότι οποιαδήποτε λήψη φαρμάκων μεταβολίζεται στο ύπαρ. Έτσι λοιπόν, το οτιδήποτε πάρουμε το οποίο είναι φάρμακο, θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι θα επεξεργαστεί μέσα στο ύπαρ. Αυτό λοιπόν κάνει, επιφορτίζει το ύπαρ με μια αρκετά βαριά δουλειά, και αυτό είναι που μας κάνει να θέλουμε να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί με την υγεία μας, γιατί κάθε ένα φάρμακο αφήνει το δικό του σημάδι, και όταν γίνεται κατάχρηση μπορεί η αρνητική ενέργεια του φαρμάκου σιγά σιγά να αρχίσει να αποτυπώνεται πάνω στο ύπαρ. Ένα πράγμα το οποίο φυσικά κανένας μας δεν το θέλει. Εφόσον όμως μεταβολίζονται στο ύπαρ, πρέπει να προσέχουμε και να το φροντίζουμε ιδιαιτέρως. Είναι πολύ καλό όταν αποφασίζουμε να αγγίζουμε το σώμα μας αντανακλαστικά, θέλοντας να το βοηθήσουμε να είναι σε ευεξία, να σκεφτόμαστε και να το κάνουμε πάντοτε με αγάπη προς τον εαυτό μας, με στοργή και τρυφερότητα. Να μιλάμε με το σώμα μας και να του μεταδίδουμε αυτή την σκέψη, σχέση, αγάπης που μας διατηρεί σε τόσο καλή κατάσταση, και να το ευγνωμονούμε. Θα μπορούσαμε να πούμε ένα πράγμα το οποίο βέβαια οι ρυθμοί και η διαφορετική ποιότητα της ζωής και των ηθών και εθίμων, έτσι όπως έχουν αλλάξει και έχουν λίγο σκορπίσει μέσα στην καθημερινότητα αυτής της τεχνολογίας, έχουμε λίγο μετακινήσει την ίδια μας τη φύση από το φυσικό μας περιβάλλον στο τεχνολογικό. Έτσι λοιπόν το μόνο πράγμα που κοιτάμε να κάνουμε είναι να χρησιμοποιήσουμε έναν ελάχιστο χρόνο και χώρο πολλές φορές που συμπιέζεται ανάμεσα στις συνθήκες που μας τρέχουν. Και έτσι, ενώ παλιά μπορούσαμε να πούμε ότι οι άνθρωποι απευθυνόμενοι στον όποιον Θεό πίστευαν ανάμεσα από οποιασδήποτε γεωγραφικές περιοχές βρισκόντουσαν, μέσα από την σκέψη που είχαν για το ποιον Θεό πιστεύανε ή ποιους θεούς πιστεύανε, η ουσία είναι ότι ό,τι κάνανε το κάνανε με τη σκέψη τους αυτούς. Έτσι λοιπόν ξέρουμε πολύ καλά και έχουμε ήδη διαβάσει και στα αναγνωστικά των δημοτικών που πηγαίναμε, το ότι καθότανε όλη η οικογένεια μαζί, κυρίως ήταν μια Κυριακή που μπορούσαν να συνευρίσκονται όλοι μαζί στο τραπέζι, που δεν τους έτρεχαν οι δουλειές εκείνη την ημέρα, και πριν να ξεκινήσουν να φάνε προσιλωνόντουσαν, σκεφτόντουσαν και είχαν τις σκέψεις τους προς το Θεό, προς το Θείο, και επικεντρωνόντουσαν σε αυτό που μπορούσαν να έχουν πάνω στο τραπέζι τους, μέσα στο πιάτο τους, και ευχαριστούσαν με την αίσθηση αυτής της πραγματικής αγάπης το Θείο που τους έδινε την χαρά αυτή να μπορούν να λάβουν την τροφή τους και να είναι αυτοί που μπορούσαν να τους
δίνει την υγεία, να τους δίνει την ευεξία, να τους δίνει την δυνατότητα της ίδιας της ύπαρξης, να μπορούν να ζουν. Έτσι λοιπόν, παραβολικά σας το λέω μέσα στη δίνη όλων αυτών των καθημερινών τρεχαμάτων που μπορεί να έχει να αντιμετωπίσει ο κάθε ένας από μας, θα πρέπει να θυμόμαστε ότι όταν αγγίζουμε το σώμα μας είναι σαν να κάνουμε μία προσευχή προς αυτό, θέλοντας να του εκφράσουμε την αγάπη μας και να το κάνουμε με στοργή και με τρυφερότητα, να του μιλάμε στην πραγματικότητα και να του μεταδίδουμε αυτή την σχέση της σκέψης και της αγάπης που μας διατηρεί σε τόσο καλή κατάσταση και να το ευγνωμονούμε, να του προσφέρουμε έναν αποκλειστικό χρόνο και χώρο, να έχουμε πλύνει με χλιαρό νερό χέρια και πόδια, να τα έχουμε στεγνώσει καλά, να επικεντρωθούμε στο σώμα και να είστε σίγουρες και σίγουροι ότι θα αποκαλύψουμε μια πολύ πολύ μεγάλη του ικανότητα να ανταποκρίνεται και να ακολουθεί, να μας κάνει πιο ανάλαφρους και πιο δυνατούς. Και έτσι να ξέρετε ότι μέσα από αυτόν τον τρόπο θα έχετε προετοιμάσει με τον καλύτερο δυνατό ιονό, τον καλό, το σώμα σας να έχει μία υπέροχη άνοιξη ως έναν προπομπό για να ακολουθήσει ένα πολύ πολύ όμορφο και καλό καλοκαίρι. Αυτή λοιπόν η προετοιμασία του ύπατος είναι που βοηθά για να έχουμε καλό καλοκαίρι, το περικάρδιο και την καρδιά να ανθίσει. Πολύ πολύ σημαντικό. Θα κάνουμε ένα μικρό μουσικό διάλειμμα και θα συνεχίσουμε.
Συνεχίζοντας λοιπόν τη σημερινή μας εκπομπή πάνω στο ίδιο θέμα που ήδη σας προανέφερα σχετικά με την άνοιξη, τη ρεφλεξολογία, το ύπαρ και την ενέργεια, ας δώσουμε έτσι ένα στίγμα που είναι πολύ χρήσιμο και πάρα πολύ πολύ βοηθητικό σε όλα αυτά που είπαμε σε σχέση με το πώς πρέπει να προσέχουμε τον εαυτό μας και να θυμηθούμε ότι ένας ο οποίος έχει περάσει ως ο ίδιος ο πατέρας της ιατρικής, ο Ασκληπιός και ο Ιπποκράτης, διδάσκανε και λέγανε ότι είμαστε η τροφή μας. Έτσι λοιπόν, να πω κάποια πράγματα σχετικά με έναν συγκεκριμένο τομέα που σαν τροφή βοηθάει πάρα πολύ τις καλές λειτουργίες του ύπατος και που το φέρνει σε μια καλύτερη κατάσταση. Και είναι κάτι το οποίο το ξέρουμε όλοι μας. Είναι τα ραδίκια. Τα ραδίκια ή αντίδια όπως λέγονται είναι εύλογο για ποιο λόγο τα θεωρούν θαυματουργά. Είναι χόρτα. Χόρτα λέμε το οτιδήποτε είναι πράσινο και ποώδες σαν φυτό. Μπορεί να χρησιμοποιείται στη μαγειρική και να περιγράψει τα βρόσιμα χόρτα. Τα χόρτα είτε καλλιεργούνται είτε μπορεί να τα μαζέψει κανείς από ακαλλιέργητες εκτάσεις εκεί που φύονται ως αυτοφυΐ. Έχουν διαφορές βέβαια, άλλα είναι για τον άνθρωπο, άλλα είναι για τα ζώα, ορισμένα είναι κοινά. Τα ραδίκια, έχουμε τα άγρια ραδίκια, τις πικραλίδες, το ταραξάκο, τα αντίδια που είναι τα ήμερα ραδίκια, τα βλήτα, η γλιστρίδα, η καυκαλήθρα, οι βρούβες, η ζόχη, το μάραθο, όλα αυτά λέγονται χορταρικά. Το ραδίκι είναι γνωστό από τους αρχαίους χρόνους και αναφέρεται και στον πάπυρο του Έμπερς που πήρε το όνομά του λόγω αυτού που τον αποκάλυψε και που ήταν ένας πάπυρος γραμμένος 4.000 χρόνια π.Χ. Ο Θεόφραστος, ο Διοσκουρίδης και ο Πλίνιος αναφέρονται σε αυτό το είδος στο ραδίκι με τις ονομασίες Κιχώρη ή Κιχώριον, ήμερος Σέρης, Πικρίδα, ενώ ο Γαλινός το ονομάζει ο φίλος του ύπατος. Γνωστό από τους αρχαίους χρόνους, αναφέρεται ήδη στον πάπυρο του Έμπερς όπως σας είπα 4.000 χρόνια π.Χ. Ο Θεόφραστος, ο Διοσκουρίδης και ο Πλίνιος αναφέρονται στο είδος αυτό με τις ονομασίες που είπαμε Κιχώρη, Κιχώριον, Ήρεμος Έρης ή Πικρίδα. Το ραδίκι επίσης έχει αναφερθεί σε συγγράμματα της εποχής των Φαραώ, στους αρχαίους Ρωμαίους που τον χυμό που κάνανε από αυτό μαζί με ένα μείγμα από ροδέλαιο και ξύδι το χρησιμοποιούσαν ως ένα μέσο κατά του πονοκέφαλου και θυμάστε που σας είπα πριν ότι μια καλή λειτουργία του ύπατος είναι μια καλή εξισορρόπηση ούτως ώστε να αποφεύγει ο οργανισμός μας να αποκτά πονοκεφάλους. Το βλέπουμε λοιπόν ότι το χρησιμοποιούσαν και οι Ρωμαίοι για αυτόν τον λόγο. Και κατά την περίοδο του Μεσαίωνα στα ραδίκια αποδίδονταν έως και μαγικές δυνάμεις. Οι άνθρωποι πίστευαν ότι γίνονται άτρωτοι από βέλη και από αιχμηρά όπλα.
Αυτό βέβαια δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Ήταν μία δοξασία. Κάτι τέτοια όμως στην εποχή του Φρεντερίκου του Μεγάλου έκαναν τον κόσμο να στραφεί προς όσο γίνεται περισσότερο δυνατόν στην καλλιέργεια του ραδικιού. Αντίστοιχα από την άλλη μεριά, οι πρωτόγονοι λαοί πίστευαν ότι η πικράδα έδινε δύναμη και ότι μπορούσαν να θεραπευθούν από μία ασθένεια πίνοντας ένα πικρό ποτό. Αυτό βέβαια ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι οτιδήποτε πικρό έχει θεραπευτικές ιδιότητες. Τα ραδίκια ανήκουν στην κατηγορία των κυχοχώριουμ και διακρίνονται σε πάρα πολλά είδη, όπως το άγριο, το ήμερο που λέμε αντίδι, το σταμναγκάθι, το ιταλικό, το ραντίκιο ή το βίτλουφ, το ονομαζόμενο βρεξελόν, μέχρι και από το ραδίκι υπάρχουν περιπτώσεις που φτιάχνουν, κατασκευάζουν ένα υποκατάστατο καφέ. Και αυτά είναι αυτά βέβαια που καλλιεργούνται, δεν είναι τα αυτοφυΐ. Τα αυτοφυΐ είναι δικά τους, μόνα τους κάνουν τη δική τους δουλειά έτσι όπως είναι στη φύση, χωρίς την παρέμβαση του ανθρώπου. Το κοινό χαρακτηριστικό που έχουν όλα αυτά είναι ότι είναι πικρά. Και παρόλα αυτά όμως βλέπουμε ότι είναι κάτι ιδιαίτερο όπως χρησιμοποιούνται. Παρόλο την πικράδα τους δημιουργείται μία νοστιμάδα. Τα ραδίκια είναι χειμερινά φυτά και έτσι μπορείτε να καταλάβετε κιόλας πώς είναι συντονισμένη η ίδια η φύση ανάλογα με το είδος της τροφής το οποίο παρέχει προς τον άνθρωπο την συγκεκριμένη χρονική στιγμή, εκεί που ο βιορυθμός του είναι συντονισμένος να τρέφεται με αυτά που παράγει η ίδια η φύση, διότι έχουμε χάσει τον μπούσουλα και σε αυτό. Μπορείτε να καταλαβαίνετε γιατί σας είπα πριν ότι πρέπει να τρώμε φρέσκα και της εποχής. Έτσι λοιπόν σκεφτείτε με βάση τη λογική αυτή που σας ανέπτυξα πως η μία εποχή κάνει καλό σε συγκεκριμένα όργανα και παράλληλα ετοιμάζει τον οργανισμό έχοντας αυτά τα όργανα καλά της δικής της εποχής να κάνουν μία εισαγωγή στην επόμενη εποχή προετοιμάζοντας με τις καλύτερες δυνατές συνθήκες τα επόμενα όργανα. Έτσι κατά αυτόν τον τρόπο μπορείτε να καταλάβετε γιατί αναφερόμαστε στην καλύτερη λειτουργία του ύπατος με τα ραδίκια να είναι χειμερινά φυτά, διότι από το χειμώνα προετοιμάζουμε την καλύτερη διαδικασία της λειτουργίας μας μέσα στην άνοιξη και είναι αυτά τα οποία ενισχύουν τις λειτουργίες του ύπατος και στην συνέχεια και της σχολής η οποία είναι παράγωγο του ύπατος. Μπορούμε να τα βρούμε σε όλη την Ευρώπη, Βόρεια Αμερική, στη Βόρεια Ασία και γενικά στο Βόρειο Ημισφαίριο. Αν και με τις συνθήκες έτσι όπως έχουν γίνει και οι μετακινήσεις και το εμπόριο με την ταχύτητα αυτή που διαθέτουν πλέον οι μεταφορές, είτε έχει είτε δεν έχει κάποιο σημείο να βγάλει από μόνο του, μπορεί να το βρει καθένας οπουδήποτε. Τα άγρια ραδίκια έχουν πικρή γεύση και έχουν στενά φύλλα. Από την άλλη, τα ήμερα ραδίκια, τα αντίδια, καλλιεργούνται καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου και είναι πλατύφυλλα, με γλυκύτερη γεύση από τα άγρια ραδίκια. Φανταστείτε ότι ανά 100 γραμμάρια βρασμένων ραδικιών έχουμε 33 θερμίδες, λιπαρά 0,6 γραμμάρια, πρωτεΐνες 2 γραμμάρια, υδατάνθρακες 3,6 γραμμάρια, το νερό βέβαια είναι η ίδια ποσότητα, 100 γραμμάρια, κάλιο έχουμε 12 μιλιγκράμ, νάτριο
92,4 μιλιγκράμ, σίδηρο 9,9 μιλιγκράμ, ασβέστιο 35 μιλιγκράμ, φόσφορο 26 μιλιγκράμ. Δηλαδή βλέπουμε ότι έχουμε μια πάρα πάρα πολύ καλή συνθήκη πρόσληψη συχνοστοιχείων από ένα χορταράκι το οποίο σε άλλους αρέσει, σε άλλους δεν αρέσει, άλλοι το βλέπουν και το προσπερνούν, άλλοι το θέλουν. Τα ραδίκια επίσης είναι πολύ πλούσια σε βιταμίνες, στην βιταμίνη C, α, B1, B2 και καροτενοειδή, όπως καθώς και σε ανόργανα στοιχεία που είναι ο σίδηρος, το κάλιο, το νάτριο, το φόσφορο, το μαγνήσιο. Το ραδίκι περιέχει και ένα λευκό γαλακτώδη χυμό, το λάτεξ. Η ρίζα και ο γαλακτώδης χυμός περιέχουν μία πικρή ουσία, την λακτουπικρίνη, λακτουκίνη, καθώς και τανίνες, ινουλίνη, καουτσούκ, τριτερπένια, κουμαρίνες, καροτενοειδή, αλλά και άλλα μόνο, όχι μόνο αυτά. Από πολύ παλιά οι λαϊκοί θεραπευτές χρησιμοποιούσαν τα ραδίκια για την θεραπεία των ασθενειών του ύπατος και της σχολής. Και έχει φανεί πλέον και από κλινικές έρευνες πως είναι ένα συστατικό που περιέχει το κυχόριο, όντως με ιδιότητες υπατοπροστατευτικές. Η ευθονία τους σε β' καροτίνη θωρακίζει τον οργανισμό και προλαμβάνει την ανάπτυξη των ελεύθερων ριζών, οι οποίες ελεύθερες ρίδες είναι πολύ γνωστό ότι είναι οι κύριοι πάροχοι των καρκινικών κυττάρων που έχουμε στο σώμα μας στην θρέψη. Έτσι λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι το ραδίκι θεωρείται μέσα σε όλα τα άλλα και αντικαρκινικό. Το ραδίκι θεωρείται ένα εξαίρετο διορυτικό. Είναι πάρα πολύ καλό τονωτικό στη χώνευση και στην αποτοξίνωση. Ιδανικό για τον καθαρισμό του αίματος. Είναι χολαγωγό, υπακτικό, τονωτικό, αντιρευματικό. Ελαττώνει τη χοληστερίνη και το αφέψιμο των φύλων χρησιμοποιείται κατά του διαβήτη και της παχυσαρκίας. Δρά ευεργετικά σε όσον αφορά την λειτουργία των αδένων. Βοηθάει στην καταπολέμηση της κατακράτησης των υγρών κατά τη διάρκεια της εμεινουρήσεως, που μπορεί να προκαλεί δυσμηνόρεια με αυτόν τον τρόπο σε έναν οργανισμό η κατακράτηση των υγρών. Οπότε, τρώγοντας κάποιος ραδίκια, βοηθάει να αντιμετωπίσει τη δυσμηνόρεια. Αλλά είναι και χολαγωγό, δηλαδή αντί να έχουμε χολόσταση στον οργανισμό, και αυτό είναι η αιτία που μπορεί κατ' επέκταση ύστερα από την πάροδο κάποιου χρονικού διαστήματος και αναλόγως με το πώς τρέφεται ο άνθρωπος και πώς συμπεριφέρεται με την καθημερινή του στάση απέναντι στην ίδια του τη ζωή, βλέπουμε ότι μπορεί να δημιουργήσει τις κατάλληλες συνθήκες για να δημιουργήσει είτε λασπόδι χολή από τη χολόσταση, είτε και πέτρα στη χολή. Και αυτές βέβαια ξέρετε πολύ καλά, όπως ξέρουμε όλοι μας, ότι σε πάρα πάρα πολλές περιπτώσεις οδηγούν σε εγχειρητικές επεμβάσεις που θεωρούνται πλέον αναγκαίες για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν τις επιπλοκές που μπορεί να δημιουργήσει μια τόσο πολύ παρατεταμένη και ισχυρή χολόσταση που να δημιουργεί πέτρες της χολής. Έχουμε πάρα πολλές ευεργετικές ιδιότητες με τη χρήση του ραδικιού. Είναι γνωστό ότι βοηθάει την αντιμετώπιση δερματικών παθήσεων, είναι τονωτικό του στομάχου, το γάλα που βγαίνει όταν το κόβουμε λέγεται ότι θεραπεύει τα σπυριά, διάφορες κρεατοελιές, ακόμα μέχρι και κάλους.
Βέβαια όλα αυτά που λέμε θα πρέπει να λάβετε υπόψη σας ότι δεν αποφασίζουμε να κάνουμε τίποτα μόνοι μας και να αρχίσουμε να κάνουμε αυτά που λέει η λαϊκή μούσα γιατροσοφιές. Έχουμε το γιατρό μας και ακολουθούμε τις οδηγίες του. Και σε καμία περίπτωση ο γιατρός δεν αντικαθίσταται με καμία άλλη διαδικασία, με αντίληψη πραγμάτων όπως αυτά που λέει ότι θεραπεύει τους κάλους το ένα το άλλο. Αυτά σας τα λέω έτσι για την ιστορία και για το πώς αντιμετωπίζει το ραδίκι η λαϊκή μούσα. Επίσης χρησιμοποιήθηκε παραδοσιακά κατά του διαβήτη και για τον έλεγχο του επίπεδου του ζαχάρου μέσα στο αίμα. Η υπογλυκαινική του δράση έχει επιβεβαιωθεί και σε πειραματόζωα. Ο Ισίωδος είχε πει ότι να φας τσουκνίδα για να προστατευτείς από όλες τις ασθένειες του έτους. Αιώνες αργότερα αποδείχτηκε ότι τα λόγια του αυτά δεν ήταν καθόλου υπερβολικά. Ξέρουμε όλοι μας ότι τα άγρια ιταλικά ραδίκια δεν κοκκινίζουν γρήγορα, γιατί έχουν την ιδιότητα να γίνεται πιο έντονο το χρώμα τους όταν κρυώνει το νερό. Τα ραδίκια μπορούμε να τα μαζεύουμε από το φθινόπωρο με τις πρώτες βροχές έως και την άνοιξη. Είτε τα μαζεύουμε όλα είτε τμηματικά ώστε να έχουν αναπτυχθεί ανάλογα σε μέγεθος. Αν δεν θέλετε να τα προμηθεύεστε από λαϊκές αγορές ή από το μανάβι της γειτονιάς σας, μπορεί να κόψετε τα φυτά και όσο είναι ο καιρός καλός, ανάλογα με τις ανάγκες σας, όταν αυτά θα είναι πλέον αρκετά συμπαγή, τα συλλέγουμε με το μαχαίρι, μπαίνει λίγο πιο κάτω από το έδαφος και το ανασηκώνουμε, γιατί διαφορετικά θα μας μείνει στο χέρι ένα-ένα φυλλαράκι του. Μπορούμε να τα καταναλώσουμε άμεσα, αφού η θρεπτική τους αξία χάνεται πάρα πολύ γρήγορα. Τρώγονται ομάς σε σαλάτες, συχνά ανακατεμένα με άλλα σαλατικά ή βραστά, με λάδι και με λεμόνι. Μαγειρεύονται όμως και με κρέας, γίνονται σούπες ή αποτελούν γέμιση για χορτόπιτες. Επίσης χρησιμοποιούνται οι ρίζες από ξεραμένες μόνες τους ή μαζί με το φυτό και εκτός από την βοτανοθεραπευτική τους δράση τις χρησιμοποιούν σαν υποκατάστατο του καφέ μετά την ξήραση βέβαια. Για να μπορέσουμε να τα συντηρήσουμε όσο γίνεται καλύτερα, αν δεν βραστούν την ίδια μέρα, είναι απαραίτητο να φυλαχθούν στο κάτω μέρος του ψυγείου, κλεισμένα σε αεροστεγείς πλαστικές σακούλες, κατάλληλες για τρόφιμα, από τις οποίες θα αφαιρεθεί ο περισσότερος αέρας, συμπιέζοντάς τες. Είναι επίσης απαραίτητο να γίνεται καθαρισμός χωρίς να πληθούν, γιατί η υγρασία ευνοεί τον πολλαπλασιασμό των μικροοργανισμών που υπάρχουν σε αυτά, με αποτέλεσμα να τα χαλάνε. Το πλύσιμο των χόρτων γίνεται σε κρύο νερό. Δεν πρέπει να αφήνουμε τα χόρτα να μοσκεύουν για πολλή ώρα, γιατί πολλά συστατικά τους διαλύονται στο νερό και έτσι μειώνεται η θρεπτική τους αξία. Το πλύσιμο πρέπει να γίνεται όσο το δυνατόν πιο προσεκτικά. Αν τα χόρτα που θα φάμε υποψιαζόμαστε ότι προέρχονται από βοσκότοπους ή ότι τα έχουν επισκεφτεί σκυλιά και είναι πιθανό να έχουν κολλήσει πάνω τους και αυγά παρασίτων από αχινόκοκκους ή από τσιμπούρια και διάφορα τέτοια, καλό είναι να τα μοσκέψουμε πρώτα σε ξυδόνερο για να διευκολύνουμε την αποκόλληση των απορριμμάτων και να εξασφαλίσουμε και την όσο το δυνατόν καλύτερη απολίμανσή τους. Και το πλύσιμο που θα ακολουθήσει θα πρέπει να είναι προσεκτικό. Έτσι μπορούμε να περιορίσουμε πολλοί τρόπους τους οποίους θα μπορούσαμε να θεωρήσουμε ότι είναι πάρα πολύ επικίνδυνοι για να μας μεταδώσουν κάποια ασθένεια. Καλό είναι γενικώς όμως οτιδήποτε μπορεί να έχουμε στη δική μας περιφέρεια, ας πούμε, ανάπτυξης κάποιων, είτε μέσα σε ένα μικρό κήπο, είτε σε ένα μπαρτέρι, είτε σε στενόμακρες γλάστρες,
ή να έχουμε μία εμπιστοσύνη του απόλυτου ελέγχου της προέλευσής τους, από πού έρχονται. Έτσι, αυτό σαν μία ιδέα για το από πού θα μπορούσαμε να πάρουμε μία καλή τροφή για τον οργανισμό μας που θα βοηθήσει πάρα πολύ το ύπαρ. Επίσης, να σας πω και κάτι άλλο. Όλοι μας ξέρουμε την φράση «Ένα μήλο την ημέρα, το γιατρό τον κάνει πέρα». Τα μήλα περιέχουν ένα ένζυμο το οποίο βοηθάει πάρα πάρα πολύ στην καλή λειτουργία και την διατήρηση της κατάστασης του ύπατος. Μπορούμε να το έχουμε και αυτό υπόψη μας. Και γενικώς αυτό που σας είπα και στην αρχή, φρέσκα λαχανικά και όσο το δυνατόν περισσότερο τροφές της εποχής και όχι λιπαρές, για να μην επιβαρύνουμε την διαδικασία που ακολουθεί το ύπαρ σε μια εποχή που δεν του ταιριάζει να έχει λιπαρές τροφές. Δεν είναι αναγκαίες στον οργανισμό μας, οπότε αν συνεχίσουμε εμείς σε μια εποχή που δεν χρειάζεται να έχουμε λήψη υπερβολικά λιπαρής τροφής, αυτό στη συνέχεια μένει ως ένα επιπρόσθετο το οποίο κουράζει τον οργανισμό μας όταν δεν ανήκει στην εποχή εκείνη που μπορεί να αποδώσει. Θα κάνουμε ένα μικρό μουσικό διάλειμμα ακόμα και θα συνεχίσουμε με το επόμενο θέμα που σας είπα ότι θα αναφερθώ σήμερα, που θα είναι ο αντανακλαστικός χάρτης των δοντιών.
Συνεχίζουμε λοιπόν τη σημερινή μας εκπομπή στις ιστορικές διαδρομές με τον Δημήτρη Νικολούλια και περνάμε στο δεύτερο σκέλος της αναφοράς που σας έκανα και στην ανακοίνωση προπομπό για το τι θέμα θα είχε σήμερα η εκπομπή. Είναι ένα ιδιαίτερο θέμα, δεν είναι ιδιαίτερα γνωστό από τη μία μεριά και από την άλλη δεν τυχαίνει να το συναντήσουμε και πάρα πολύ συχνά μπροστά μας σαν συζήτηση ή σαν σκέψη ακόμα έστω. Αλλά από τότε που ξεκίνησα να κάνω τα μαθήματα ρεφλεξολογίας, ένα από τα πράγματα τα οποία με κάνανε να έχω αυτό το μεγάλο ερωτηματικό καθ' όλη τη διάρκεια των σπουδών μου πάνω στη ρεφλεξολογία ήταν ακριβώς αυτό. Πώς μπορεί κάθε τι πράγμα πάνω στο σώμα μας να μην είναι χρήσιμο για κάποιον συγκεκριμένο λόγο. Και έτσι λοιπόν κάποια στιγμή άρχισα να αναρωτιέμαι, μαθαίνοντας τη ρεφλεξολογία και το πόσο πολύ σημαντικό είναι αυτό της αντανακλαστικής μετάδοσης του κάθε τι πάνω μας, διότι το όλον συνεργαζόμενο δίνει ένα ερέθισμα από κάποιο σημείο και αυτό το ερέθισμα είναι σίγουρο ότι μεταβιβάζεται κάπου αλλού για να έχει έναν άλλον σκοπό λειτουργίας, ο οποίος μπορεί να είναι κατατεμνημένος και καταχωρημένος σε διαφορετικές αρμοδιότητες του ιδίου οργανισμού. Προετοιμάζοντας, άρχισα να έχω την σκέψη και να πέφτουν τα ερωτηματικά το ένα πίσω από το άλλο και αναρωτιόμουν και έλεγα ότι δεν είναι δυνατόν τα δόντια μας το μόνο πράγμα που θα κάνουν είναι να μας βοηθάνε για να μασίσουμε την τροφή μας, από τη στιγμή που ξέρουμε ότι κάθε μία πίεση δημιουργεί έναν άλλον αντανακλαστικό ερεθισμό κάπου αλλού. Και απλώς μπαίνοντας μέσα στη διαδικασία να σκέφτεσαι αυτά τα πράγματα, το μόνο πράγμα που μπορείς να συλλάβεις είναι με πόση σοφία φτιαχτήκαμε από αυτό το θείο όν που το ονομάζουμε Θεό ή για κάποιους οι οποίοι μπορεί να μην πιστεύουν στο Θεό, με πόση σοφία φτιαχτήκαμε μέσα στο σύνολο αυτού του σύμπαντος που να λειτουργούμε με τέτοιο τρόπο που οτιδήποτε βρίσκεται στο περιβάλλον, οπουδήποτε βρίσκεται για έναν συγκεκριμένο λόγο, για μια συγκεκριμένη αιτία. Έτσι λοιπόν, να σας βάλω μέσα σε αυτή την διαδικασία της αρχικής σκέψης που είχα εγώ και που άρχισα κάποια στιγμή να το ψάχνω και που κατέληξα να φτάσω να ανακαλύψω αυτή τη γνώση η οποία υπήρχε κάπου αλλού. Και έτσι έχω να σας πω ότι από την αρχή των μαθημάτων ρεφλεξολογίας, εντρυφώντας όλο και πιο πολύ μέσα στις μαγικές αποκαλύψεις των αντανακλαστικών σημείων του σώματός μας και γνωρίζοντας ότι κάθε σημείο που πιέζαμε επιδρούσε σε κάποιο άλλο όργανο, αναρωτιόμουν ποιες μπορεί να είναι αυτές οι συνδέσεις των δοντιών μας και με ποια όργανα. Ψάχνοντας το πάντα, έφτασα να βρω τον χάρτη αντίστοιξης των οδόντων με τα όργανα και λειτουργίες του σώματός μας και μοιράζομαι έτσι μαζί σας αυτή τη γνώση, δίνοντάς σας την πρόκληση και πρόσκληση να το ερευνήσετε και να το εφαρμόσετε ρεφλεξολογικά, λαμβάνοντας υπόψη σας ότι τα δόντια χαρτογραφούνται πάνω στις πρώτες και δεύτερες φάλαγγες των δαχτύλων μας, δηλαδή πάνω στις πρώτες και στις δεύτερες φάλαγγες των δαχτύλων μας, σε αυτή τη ρητίδα που κάνει η κλίση ανάμεσα στις δύο φάλαγγες δηλαδή. Και έτσι έχουμε
από τη μία μεριά της φάλαγγας την πάνω σειρά των οδόντων και από την άλλη την κάτω σειρά των οδόντων. Αλλά και γνωρίζοντας ότι τα ακροδάχτυλά μας αντιστοιχούν στο κεφάλι μας, και εδώ θα τολμούσα να πω και στα κέντρα της καθεαυτό εγκεφαλικής μας λειτουργίας, και δει στο πώς πιθανώς τα εγκεφαλικά μας κύτταρα μεταδίδουν εντολές σε αυτά τα όργανα συγκεκριμένα, για να έχετε μία εικόνα αυτής της χαρτογράφησης, θα σας κάνω την ανάλυση της διάταξής τους, την οποία στην ανακοίνωση της εκπομπής στην σελίδα μέσα στο Facebook έχω βάλει και το σχετικό χάρτη των δοντιών που έχει αριθμημένα με τον τρόπο που τα αριθμούν οι οδοντίατροι τα δόντια, για να μπορούμε να έχουμε και μία καλή εικόνα. Και προχωρώντας, να σας πω ότι όλοι μας ξέρουμε ότι έχουμε συνολικά 32 δόντια και που οδοντιατρικά αναλύονται κατά τον εξής τρόπο. Έχουμε την άνω δεξιά και αριστερή γνάθο και κάτω δεξιά και αριστερή γνάθο. Το άνω δεξιά γνάθος, ξεκινώντας από τον μεγάλο, τον κοπτήρα, και καταλήγοντας τον φρονιμίτη, καταγράφεται ως εξής. Έχει ένα συγκεκριμένο δικό της τρόπο αρρύθμισης αυτή η καταγραφή. Έτσι λοιπόν έχουμε το 11 και το 12 είναι δεξιός κεντρικός τομέας και πλάγιος τομέας. Αυτό λοιπόν αντιστοιχεί στα αντανακλαστικά σημεία του νεφρού, της γροδόχου, του φάριγγα, της γλώσσας, το εμπρόστιο ηγμόριο και το γενετικό ουροποιητικό σύστημα και το αυτί. Το 13 που είναι, πηγαίνοντας προς τα πίσω με κατεύθυνση, δηλαδή όπως το είπαμε προς τον φρονιμίτη, είναι ο κοινόδοντας, όπου αντανακλαστικά συμβολίζει το ύπαρ, την χολιδόχο κύστη, την παριά, τον γοφό, το ηγμόριο, το σφινοειδές, το μάτι και το ηγμόριο. Η νούμερο 14 και 15 είναι οι προγόμφοι που συμβολίζουν αντανακλαστικά τον πνεύμονα, το παχύεντερο, το παραρρηνικό ηγμόριο, το ιθμοειδές, τους βρόγχους και τη μύτη. 16-17 είναι τραπεζίτες και συνδέονται με το πάγκρεας, το στομάχι, τον στοματοφάριγγα, το μεγάλο ηγμόριο, το λάριγγα. 18, ο φρονιμίτης. Κυκλοφοριακό, ενδοκρινικό, καρδιά, λεπτό έντερο, 12 δάχτυλος, μέσο αυτή, ώμος, αγκώνας, κεντρικό νευρικό σύστημα. Τώρα η πάνω αριστερή γνάθος είναι το 21 και 22, ο αριστερός πλάγιος τομέας που συμβολίζει τον νεφρό, την ουροδόχο, το φάριγγα, τη γλώσσα, το εμπροστενιγμόριο, το γεννητικό ουροποιητικό σύστημα και το αυτί. Το 23 είναι ο κοινόδοντας, που είναι αντανακλαστικό συμβολισμός του το ύπαρ, η χολιδόχος κύστη, το μάγουλο, το ηγμόριο, το σφινοειδές, ο γοφός, το μάτι και το γόνατο. Το 24-25 είναι προγόμφοι που αντιστοιχούν στον πνεύμονα, στο παχύεντερο, στο παραρρηνικό ηγμόριο, στο ιθμοειδές, στον βρόγχο, στη μύτη.
στο 26-27 που είναι τραπεζίτες, αντιστοιχεί το στομάχι, η σπλήνα, ο στοματοφάριγγας, το μεγάλο ιγμόριο, ο λάριγγας, και το 28 είναι ο φρονιμίτης που αντανακλαστικά συμβολίζει το κυκλοφοριακό, το ενδοκρινικό, την καρδιά, το λεπτό έντερο, τον ηλαιό, την νίστιδα, το μέσο αυτή, τον ώμο, τον αγκώνα, το κεντρικό νευρικό σύστημα. Τώρα πηγαίνουμε στην κάτω γνάθο και έχουμε η κάτω γνάθος δεξιά 41-42, κεντρικός πλάγιος κοπτήρας που αντανακλαστικά συμβολίζει την οροδόχο κίστη, τον νεφρό, τη γλώσσα, τον φάριγγα, το εμπρόστιο ιγμόριο, το αυτί, το γενετικό οροποιητικό σύστημα. Το 43 είναι κοινόδοντας και συμβολίζει αντανακλαστικά το ύπαρ, τη χολιδόχο κίστη, την γλώσσα, το ιγμόριο, το σφινοειδές, το γόνατο, το αυτί και το γοφό. Οι 44 και 45 προγόμφοι αντιστοιχούν ρεφλεξολογικά αντανακλαστικά στο πάγκρεας, το στομάχι, το λάριγγα, το μεγάλο ιγμόριο, το στοματοφάριγγα, το γόνατο και τη λέμφο. Το 46-47 που είναι τραπεζίτες είναι το παχύ έντερο, ο πνεύμονας, το ιθμοειδές, το παραρρηνικό ιγμόριο, ο βρόγχος και η μύτη. Το 48 είναι ο φρονιμίτης, το κυκλοφοριακό, το ενδοκρινικό, η καρδιά, το λεπτό έντερο, το περιφερειακό νευρικό σύστημα, το μέσο αυτή, ο ηλαιός, ο αγκώνας, ο ώμος. Η κάτω αριστερή γνάθος έχουμε το 31-32, πλάγιος, μέσος και πλάγιος κοπτήρας που συμβολίζει αντανακλαστικά την οροδόχο κίστη, το νεφρό, τη γλώσσα, το φάριγγα, το εμπρόστιο ιγμόριο, το αυτί, το γενετικό οροποιητικό σύστημα. Το 33 είναι κοινόδοντας και συμβολίζει αντανακλαστικά το ύπαρ, τη χολιδόχο κίστη, το μάγουλο, τη γλώσσα, το ιγμόριο, το σφινοειδές, το μάτι, το γόνατο και το γοφό. 34 και 35 είναι προγόμφοι. Μας δίνει αντανακλαστικά το συμβολισμό του στομάχου, της σπλήνας, του λάριγγα, το μεγάλο ιγμόριο, το στοματοφάριγγα, το στήθος, το γόνατο, τη λέμφο. 36 και 37, τραπεζίτες. Αντίστοιχα, στο παχύ έντερο, στο πνεύμονα, στη μύτη, στο βρόγχο, στο ιθμοειδές, στο παραρρηνικό ιγμόριο. Το 38 είναι ο φρονιμίτης, κυκλοφοριακό, ενδοκρινικό σύστημα, καρδιά, λεπτό έντερο, περιφερειακό, νευρικό σύστημα, μέσο αυτή, ηλαιός, νίστης, αγκώνας, ώμος. Αυτή είναι η χαρτογράφηση των αντανακλαστικών σημείων των οργάνων του σώματός μας συνδεόμενα με τα δόντια μας. Να λάβετε υπόψη σας ότι μονά όργανα που αναφέρονται και στις δύο πλευρές απλώς προσδιορίζουν την αντιστοίχησή τους ως προς το δεξί ή το αριστερό μέρος τους. Οι σκέψεις γύρω από τη σημασία τους είναι ότι πιθανόν συνδέονται με αυτά τα όργανα και ως κεραίες που δέχονται ερεθίσματα με την πίεση μέσω της μάσησης της τροφής και αλληλεπιδρούν κρατώντας ζωντανά, σε εισαγωγικά, τα εγκεφαλικά μας κέντρα, εντολοδόχους, προς τα αντίστοιχα όργανα με σκοπό την άμεση προετοιμασία καλύτερης λειτουργίας τους. Αυτό μας αναδεικνύει μέσα από μία άλλη οπτική ματιά την ιδιαίτερη αξία της φροντίδας και της διατήρησης της υγείας τους. Πιστεύω πως η προσοχή μας στην δυνατή ανάπτυξη μεθόδους αντανακλαστικής άσκησης πίεσής τους μας βοηθήσει πολύ περισσότερο
στην πιο ολοκληρωμένη ρεφλεξολογική εφαρμογή με σκοπό την διατήρηση της υγείας μας, είτε εφευρίσκοντας ένα, σε εισαγωγικά θα λέγαμε, εργαλείο οδοντοποίησης που θα μπορεί να το χρησιμοποιεί ο καθένας, είτε προτρέποντας όλους μας να ασκούμε αυτή την ενεργοποιητική οδοντοποίηση, μασώντας συστηματικά και περνώντας πάνω από όλα τα δόντια, μαστίχα χείου παράδειγμα. Αυτό είναι προσωπικές μου σκέψεις και είναι μία πρόκληση έρευνας από τον κάθε ένα συνάδελφό μου ρεφλεξολόγο ή όποιον άλλον ήθελε μέσω παρατηρήσεων σχετικό με θέματα υγείας που θα μπορούσαμε να έχουμε να κάνουμε, στοχεύοντας στην καλύτερη κατανόηση της λειτουργίας του σώματός μας και της ευεξίας τους. Αυτά βέβαια εγώ τα λέω από την πλευρά μου ως ρεφλεξολόγος. Αυτό υπήρξε σαν σκέψη και έρευνα που έκανα σε μία αναφορά η οποία έχει δημοσιευθεί στο περιοδικό της ρεφλεξολογικής μας ομάδας, την Εναρμόνιση, τον τότε πρόεδρο του Συλλόγου Ελλήνων Ρεφλεξολόγων, τον Σπύρο Δημητράκουλα, να δώσει ένα έναυσμα στους συναδέλφους και έχοντας διδασκόμενη μία οδοντίατρο να τη ζητήσει αν μπορούσε να κάνει μία ταύτιση αυτών των χαρτογραφημένων σημείων των αναφορών που σας έκανα και να αρχίσει να καταγράφει συστηματικά με βάση την πελατεία των θεραπευομένων ως οδοντίατρου, με τη γνώση τους βεβαίως και την αντίστοιχη αποδοχή του να συμμετάσχουν σε μια τέτοια παρατήρηση, να κάνει μια άτυπη έρευνα ως ρεφλεξολόγος και οδοντίατρος που θα είχε να κάνει με έναν έλεγχο αυτής της έρευνας και της πιθανής ταύτισης των προβλημάτων των δοντιών με τα προβλήματα του σώματος που αντιστοιχούν σε αυτές τις αναφορές που σας έκανα. Όντως, όταν υπήρξε η ημερίδα του 2011 των ρεφλεξολόγων, υπήρξε μία πρώτη εισαγωγική αναφορά από τη συγκεκριμένη οδοντίατρο κάποιων ευρημάτων που μέσα στην πρακτική εξέταση αλλά και από μία σχετική βιβλιογραφία φάνηκε να είναι εντυπωσιακά, δηλαδή συγκεκριμένες ασθένειες αποδίδονταν με βάση την εικόνα που έδιναν συγκεκριμένα δόντια και με την αναφορά που σας έχω κάνει ότι τα συγκεκριμένα δόντια κάθε ένα ξεχωριστά έχει έναν αντανακλαστικό έλεγχο σε συγκεκριμένα όργανα και άρχισαν να βγαίνουν στην επιφάνεια στοιχεία τα οποία συνέδεαν παθήσεις οι οποίες είχαν περάσει συγκεκριμένοι ασθενείς και που στην πορεία υπήρχε αυτή η ταύτιση το ότι κάποιο πρόβλημα σε ένα συγκεκριμένο δόντι μπορεί να έδειχνε ότι όντως πιο μέσα ο ίδιος άνθρωπος είχε να αντιμετωπίσει κάποιο άλλο πρόβλημα στο αντανακλαστικό συγκεκριμένο όργανο με περισσότερο ή λιγότερο βαρύνουσα κατάσταση πορείας μιας ενόχλησης που μπορεί να είχε να παρουσιάσει. Επίσης, αυτό υπήρξε η αιτία, το μασελάκι αυτό το οποίο έχω βάλει στην ανάρτηση για τον προλογισμό αυτής της εκπομπής, να το ψάξει ο Σπύρος ο Δημητράκουλας και εκεί να ανακαλύψει ότι κάποιοι οδοντίατροι προτείνουν στους αθλητές μία ειδική μασέλα η οποία φτιάχνεται εξατομικευμένη για τον καθένα για να μπορεί να είναι προσαρμοσμένη στο συγκεκριμένο στόμα, την οποία όταν την φοράνε και δημιουργούν πιέσεις στα δόντια τους με αυτόν τον τρόπο ότι αυξάνει τις επιδόσεις τους.
Και για όποιον θέλει να διαβάσει σχετικά περισσότερα με αυτό το θέμα, μπορώ να του πω μία διεύθυνση για να ανατρέξει εκεί και να βρει διάφορα σχετικά αποτελέσματα. Η διεύθυνση γράφεται κατά τον εξής τρόπο, θα την πω λίγο αργά για να μπορέσετε να την σημειώσετε όσοι τυχόν παρακολουθείτε την εκπομπή τώρα. Τη λέω και θα την ξαναπώ αργά. https άνω κάτω τελεία, διπλή δεξιά πλάγια κάθετη, www. Και σας λέω ένα-ένα τα γράμματα. patreon.com δηλαδή patersondental.com, πλάγια κάθετος, Under Armour, U μεγάλο δηλαδή, το κάνω spelling, U κεφαλαίο, N, D, E, R, κολλητά συνεχίζει η λέξη, A κεφαλαίο, με τα υπόλοιπα μικρά τώρα, R, M, O, U, R. Και μπορείτε να δείτε τις αναφορές αυτές. Ως προς τα δόντια και τη χαρτογράφησή τους, αυτά είχα να σας πω. Θα κάνουμε ακόμα ένα μικρό μουσικό διάλειμμα και θα συνεχίσουμε κάνοντάς σας κάποιες αναφορές γενικά για σημάδια και προβλήματα που μπορεί να εμφανίζονται στα πόδια μας και το τι είναι αυτό που μπορούμε να προσέχουμε περισσότερο, είτε ρεφλεξολογικά είτε γενικά. Ας κάνουμε ένα μουσικό διάλειμμα και συνεχίζουμε.
Να συνεχίσουμε λοιπόν την εκπομπή και μια και αναφερόμαστε ξανά στη ρεφλεξολογία που κυρίως χαρτογραφείται με μεγαλύτερη ευκολία λόγω μεγέθους στα πέλματά μας, και μια και σας έκανα και μια αναφορά στο ΥΠΑΡ, θα σας πω μερικά πράγματα ακόμα σχετικά με τα πόδια, να το κάνω έτσι. Τα πόδια είναι αυτά που μας στηρίζουν, είναι αυτά που μας κρατάνε στη ζωή, είναι αυτά που μας πηγαίνουν ή είναι αυτά που μας καθυλώνουν. Όταν ένα πόδι σε κάνει να υποφέρεις, φωνάζει πως δεν έχει καμία επιθυμία να προχωρήσει στη ζωή. Τα επιχειρήματα που πρέπει να εκπληρώσει του φαίνονται πάρα πολύ δύσκολα και φαίνεται σαν να είναι να απορρίπτει και να απομακρύνεται από το θάρρος που μπορεί να έχει για να κάνει κάτι, και αυτό μπορεί να φτάσει μέχρι και το αίσθημα του φόβου. Οι λόγοι αυτής της άρνησης μπορεί να είναι διάφορα και διαφορετικά αποτελέσματα από μία καταπίεση ιδεών ή συναισθημάτων, μία καταστροφική νευρική ένταση που να εκφράζεται σε κράμπες όπου φτάνει το πόδι να συσπάται, να παρουσιάζει μία ανορεξία για τη ζωή, να σπρώχνει στην αναζήτηση της σιωπής και στην απέχθεια για το κάθε τι που μπορεί να έχει να κάνει με την δική του ανθρώπινη κοινωνία. Τα πόδια υποφέρουν όταν αγγίζουν το έδαφος, που μπορεί να συμβολίζουν το βάρος που δέχεται ο οργανισμός του ανθρώπου που κρατάει, και που μπορεί να συμβολίζουν τις έγνοιες, την ανασφάλεια, ή να επιφέρουν μία αναποφασιστικότητα η οποία έχει βρει πεδίο και έχει αναπτυχθεί και έχει μεγαλώσει στον άνθρωπο αυτόν. Σε ποιον θα υπακούσουν τα πόδια? Δεν προχωρούν παρά μόνο όταν ο εγκέφαλος τους δώσει την εντολή. Δισταγμή για το παραμικρό που τον βασανίζουν, που όμως στη συνείδηση βλέπουν το κάθε τι κακό παντού, παραμορφώνουν το πόδι. Και το παραμορφώνουν κυρίως στο μεγάλο δάχτυλο, διότι το μεγάλο δάχτυλο είναι αυτό που συμβολίζει την κύρια ύπαρξη της προσωπικότητάς μας. Το μεγαλύτερο τμήμα που ανταποκρίνεται στην ίδια μας τη σκέψη. Όχι πως δεν το κάνουν και τα υπόλοιπα δάχτυλα που είναι πιο μικρά, αλλά σαφώς λόγω μεγέθους δίνει και μία έμφαση ακριβώς και σε αυτήν την εμφάνιση. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι τα πόδια είναι η τροχή του δικού μας προσωπικού οχήματος. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να τα αγαπάμε και να τα προσέχουμε τόσο διανοητικά όσο και πραγματικά, γιατί έτσι με αυτόν τον τρόπο θα μπορούμε να αγαπάμε τη ζωή και να αποδεχόμαστε αυτό που ζωή βάζει πάνω στα πόδια μας, είτε αν αυτά είναι ένας λουλουδιασμένος όμορφος και ελκυστικός παιδινός χώρος, ένα λιβάδι, είτε αν αυτό είναι μία έρημος η οποία μπορεί να έχει σπαρμένα αγκάθια. Η ουσία είναι ότι αν επικεντρωθούμε και προστατεύσουμε τα πόδια μας, σίγουρα θα έχουμε κάνει καλό στο να έχουμε προστατεύσει και το υπόλοιπο του σώματός μας, διότι πάνω στα πόδια μας βρίσκεται η αντανακλαστική περιοχή του όλων της ύπαρξής μας. Έτσι, αυτό για τα πόδια. Μια λοιπόν και το θέμα το οποίο ξεκινήσαμε και σας ανέπτυξα στην αρχή της εκπομπής είναι σχετικό με το ΥΠΑΡ. Να σας πω τι πιστεύουν οι
ανατολική λαοί για το Ήπαρ και κυρίως οι Κινέζοι, οι οποίοι κακά τα ψέματα διαπιστώνεται μετά το άνοιγμα και μετά την πάροδο αυτής της διακοπής σας συνέχεια στις γνώσεις της αρχαίας ελληνικής επιστήμης, ζωής, φιλοσοφίας και προσοχής, περάσαμε το δικό μας σκοταδισμό, την εποχή που η Δύση περνούσε την δική της ταλαιπωρία μέσα από τις διαδικασίες της Ιεράς Εξέτασης. Εμείς δεν ήμασταν στα χέρια τους τότε, ήμασταν στα χέρια άλλων, και είχαμε αυτή την κακή επίδραση των 400 χρόνων σκλαβιάς, αλλά παράλληλα και της κατάστασης αυτής που είχε να κάνει με το τι ήταν αυτό που μας απόκοψε από αυτή τη γνώση και να μας πάει πιο πίσω. Έχει αρχίσει και επανέρχεται αυτή η γνώση, διότι οι αρχαίοι Έλληνες με τους αρχαίους Κινέζους, όπως φαίνεται από τα καταγεγραμμένα των Κινέζων, μας επιστρέφει ως αντιδάνειο πλέον σήμερα, υπενθύμησης της δικής μας γνώσης. Έτσι λοιπόν, το Ήπαρ για αυτούς είναι ο συμβολισμός της δυσαρέσκειας, της οργής, της αδιαφορίας, η πίκρα, η υπνηλία, η ζήλια, ο φθόνος, η κακία. Σε τι βαθμό μπορεί να έχει κανείς σκοτώσει και να έχει θάψει την φλεγμονή στην άκρη των χιλιών του και όλα αυτά να προέρχονται από τον μεσημβρινό που ελέγχει το Ήπαρ κατά τους Κινέζους, του οποίου τα κύματα είναι πολύ ισχυρά, δηλαδή παρουσιάζουν μία κόπωση, μία δυσκολία στο βάδισμα, παρουσιάζουν κάτι το ευερέθιστο, θλίψη, ανάγκη για πράγματα, η αγένεια, οι ταχυκαρδίες, η έλλειψη προθυμίας για ομιλία που σε σπρώχνει να στραφείς προς τον εαυτό σου, το τρέμουλο, όλα αυτά δείχνουν ότι τα κύματα αυτού του μεσημβρινού που ελέγχει το Ήπαρ είναι πολύ αδύνατα. Οι Κινέζοι, με δεδομένο τη γνώση της δικής τους διαμόρφωσης, της κινέζικης ιατρικής, λένε ότι το σηκώτη, το Ήπαρ, είναι ο στρατηγός που ελέγχει την εξωτερική άμυνα του οργανισμού. Είναι μυστικός και κύριος της πανουργίας. Είναι αυτός που έχει την αίσθηση του προσανατολισμού, την οπτική οξύτητα, το Ήπαρ έχει 35 λειτουργίες. Απεχθάνεται τους διαπληκτισμούς, αλλά επίσης και την πάρα πολύ μεγάλη σιγή. Του χρειάζεται ένα μουσικό φόντο, κάπως χαμηλωμένο, σαν να έχουμε χρησιμοποιήσει μία σουρντίνα που δεν το ακούει, αλλά παρόλα αυτά το φόντο αυτό το κάνει να ηρεμεί. Έτσι θα μπορούσαμε να πούμε ότι εκτονώνεται με κλάματα. Τι γίνεται λοιπόν όμως όταν έχουμε συνθήκες που το Ήπαρ μας δεν λειτουργεί καλά? Τότε περνάμε σε μία άλλη κατάσταση, η οποία χαρακτηρίζεται από έναν κυρίαρχο θυμό, και ο θυμός δεν είναι καλός προπομπός, και με το θυμό μπορεί να εμφανιστεί και η θλίψη. Όταν έχουμε θυμό, σίγουρο είναι ότι δεν θα αργήσει να φανεί η καταιγίδα από τις αιτίες που δημιουργεί
το συνέστημα του, φινού, του θυμού, και έτσι θα μπορούσαμε να πούμε ότι έτσι μπορεί να αρχίσει να σκοτεινιάζει ο ουρανός μας. Σύμφωνα με την ίδια εικόνα, αν οι σκέψεις ερεθίζονται ενάντια σε κάποιον ή σε κάτι, τότε αρχίζουν και πυκνώνουν, συνενώνονται, γίνονται μεγάλες, σαν ένα παχύ βαρύ στρώμα ενός μεγάλου σύννεφου, σκοτεινιάζουν και τότε χάνουν κάθε μέτρο. Με ένταση και με έκταση θα μπορούσαμε να πούμε το ότι εμφανίζονται σαν μία μαύρη μεγάλη μάζα, η οποία κινητοποιεί τις ενέργειές της για να αποδώσει το ξέσπασμα. Και αυτό το ξέσπασμα γίνεται με έναν θόρυβο που συγκρατείται είτε δεν συγκρατείται. Μπορεί να είναι ένα ξέσπασμα λυσαλαίο, το οποίο έφτασε να είναι λυσαλαίο διότι έχει φάει προηγουμένως μία πολύ μεγάλη αναστολή, συγκρατήθηκε όσο μπορούσε να συγκρατηθεί, υπερχείλησε και δεν μπορεί να στρέφεται γύρω γύρω στο εσωτερικό του εαυτού του μόνο, χωρίς να εκδηλώνεται προς τα έξω. Αυτή λοιπόν η ενέργεια η οποία ξεχυλίζει κατά την κινέζικη ιατρική βγαίνει στην επιφάνεια μέσω του ύπατος, το πνίγει, το τραυματίζει. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι με βάση τις παραδοχές της κινέζικης ιατρικής το ύπαρ είναι ο επικεφαλής του στρατού του συνόλου. Είναι αυτό που επεξεργάζεται τις σκέψεις δυσαρέσκειας, της πίκρας, του ερεθισμού. Είναι αυτό που καταλαμβάνεται από τοξίνες που παράγονται από τις σκέψεις που έχουν εξεγερθεί, και αυτές οι τοξίνες διαφεύγουν από τα μάτια ως ηχό. Ο δυτικός κόσμος, λέει, τον τύφλωσε ο θυμός και δεν βλέπει πια καθαρά, μεταφέρεται στα μάτια. Είναι εξίσου κακό να συγκρατήσεις το θυμό σου και να τον αφήσεις να φτάνει στο σημείο να μην μπορεί να ελεγχθεί πια και να εκρήγνεται. Ο κοινός νους απαιτεί να μην τον αφήσεις να γεννηθεί. Πρέπει πρώτα να τον σκοτώσεις μέσα στο αυγό, εξατμίζοντας το λόγο που τον προκάλεσε. Αυτό δεν είναι δυνατόν παρά μόνο όταν οι σκέψεις μπορεί να είναι σε μια κατάσταση ελέγχου πάρα πολύ προσεκτικά και ισορροπημένα. Σκεφτείτε σαν έναν αναβάτη. Ξέρει ότι το άλογό του φοβάται τα νεκρά φύλλα του φθινοπόρου που πετάνε στον αέρα. Μόλις φτάσει αυτή η εποχή είναι προσεκτικός. Προσέχει το κάθε τι, το παραμικρό του αλόγου του, το χαϊδεύει στο λαιμό. Αν είναι απαραίτητο δεν το αφήνει να εκνευριστεί. Εάν χειροτερεύσει η οργή μας, τότε αρχίζουν και θολώνουν τα πράγματα και αρχίζουν και κοκκινίζουν. Πληγωνόμαστε και είμαστε στην ικανή θέση να πληγώσουμε θανάσιμα. Είναι το κόκκινο. Αυτό το κόκκινο, το χρώμα του αίματος, το οποίο οι Κινέζοι ως υγρό το οποίο βρίσκεται παντού μέσα στο σώμα μας το θεωρούν και το εξισώνουν και το ονομάζουν η κατοικία της ίδιας της ψυχής. Οι Κινέζοι πιστεύουν ότι η ψυχή των ανθρώπων κατοικεί μέσα στο αίμα. Είναι πάντοτε τα ίδια πράγματα ή οι ίδιοι άνθρωποι που προκαλούν μέσα μας έναν εσωτερικό αναβρασμό? Οι Κινέζοι λένε ότι πρέπει να προσέχουμε τις σκέψεις μας και να τις καλμάρουμε. Να έχετε θλίψη, συμβουλεύει ο Κινέζος γιατρός, και όχι έναν θυμό που σας βγάζει εκτός εαυτού. Έτσι τα μάτια σας θα μπορούν να βλέπουν καθαρότερα και το ύπαρ σας δεν θα φτάνει στο σημείο να πνίγεται. Έτσι λοιπόν
μπορείτε να καταλάβετε για ποιο λόγο είναι πολύ πολύ σημαντικό να διατηρούμε την υγεία μας σε όλο αυτό το πεδίο. Έτσι, φτάσαμε σήμερα στο τέλος της σημερινής μας εκπομπή. Φτάσαμε αυτή την ώρα. Ελπίζω να σας κράτησα μια καλή συντροφιά, να σας έστρεψα το ενδιαφέρον και σε μονοπάτια και σε πηγές γνώσης που να τις βρίσκετε και να τις βρήκατε ενδιαφέρουσες, και να σκεφτείτε ότι όποιος θέλει μπορεί να μαθαίνει για όσο θέλει. Όπως έλεγε και ο αρχαίος μας φιλόσοφος, ο Σωκράτης, γυράσκουμε αείδη δασκόμενοι. Στο χέρι μας είναι. Σας κάνω μία μουσική ένα μουσικό κλείσιμο της σημερινής μας εκπομπής και θα τα πούμε την ερχόμενη εβδομάδα με κάποιο άλλο θέμα. Ελπίζω να σας φάνηκε ενδιαφέρουσα η εκπομπή και να περάσατε καλά μαζί μου. Ευχαριστώ πολύ για όλους όσους ήσασταν εδώ και καλή σας συνέχεια. Καλό βράδυ.